δυνατά τουρνουά που γίνεται. Είναι υπό την αιγίδα της World Profit, της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας. Κάθε χρόνο είναι Κάθε ετήσιο. χρόνο γίνεται αυτό βέβαια. Και φέτος είναι στην πιο σκληρή χώρα του κόσμου. Λοιπόν, ήθελα καταρχήν να γνωριστούμε όλοι. Είναι η Κατερίνα. Κατερίνα, θα λες το όνομά σου, εντάξει, και σε ποια κατηγορία ανήκεις. Καλύτερα έτσι, πάνω να τα λέω εγώ. Έτσι δεν είναι? Ναι, λοιπόν. Είσαι η Κατερίνα. Είμαι η Κατερίνα Χαραλαμπίδου και παίζω στα μείον 53,5. Λοιπόν, τώρα, η γυναίκα το να ακολουθήσει όσον αφορά πολεμική τέχνη είναι λίγο δύσκολο. Είναι πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ χρήσιμο. Ναι, θα τα πούμε σε λίγο όμως. Δίπλα στον Γιώργο είναι. Είμαι ο Ιακωβίδης ο Χαράλαμπος. Αγωνίζομαι στα 78 κιλά. Και εγώ στο kickboxing εδώ πέρα με το δάσκαλο. Θα τα πούμε όλα σε λίγο. Να δώσουμε λίγο ένα μικρόφωνο στα παιδιά να πούν τα ονόματά τους. Μουρατίδης Ιωάννης. Αγωνίζομαι στα συν 91 κιλά στο full contact. Και? Είμαι ο Κούλαλης Γιώργος, αγωνίζομαι στα 84 κιλά στο full contact. Και φυσικά έχουμε την τιμή να είναι καλεσμένος μας σήμερα ο κύριος Σαβέλης Μάριος, ο οποίος είναι πρόεδρος του Δημοτικού Διαμερίσματος Γέφυρας του Δήμου Αγίου Αθανασίου. Καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε καταρχήν. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ και εγώ που με καλέσατε στην εκπομπή σας. Ευχαριστώ όλο το πάνελ. Πρέπει να ευχαριστήσω και να συγχαρώ τον Γιώργο τον Κουρτίδη, που όπως είπατε από μικρό παιδί ασχολείται με αυτό το άθλημα και σήμερα διαπρέπει και σαν προπονητής εθνικής. Αυτό ήθελα να δείξω πραγματικά, γιατί μόλις έχω πάρει ένα φάξ και μου ήρθε εδώ συγκεκριμένα, ορίζεται πλέον προπονητής εθνικής ομάδας, έτσι. Αυτό είναι μεγάλη τιμή όσον αφορά τον κύριο Κουρτίδη, τον Γιώργο τον Κουρτίδη, και φυσικά στον σύλλογο και φυσικά γιατί είναι συντοπίτης σας. Και στον τόπο μας. Και στον τόπο μας. Έτσι, είμαστε περήφανοι για τον Γιώργο τον Κουρτίδη και τον συγχαίρουμε ιδιαιτέρως προσωπικά και εγώ και όλοι οι συνδημότες. Πρέπει να συγχαρώ και τα παιδιά για την προσπάθειά τους αυτή που κάνουν, να τους ευχηθώ μια καλή επιτυχία και να ξέρουμε ότι εμείς περιμένουμε να μας φέρουν ένα τουλάχιστον χρυσό μετάλλιο. Το ευχόμαστε βέβαια και εμείς και ήθελα λίγο να ξεκινήσω με τον κύριο Κουρτίδη και να τον ρωτήσω καταρχήν πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα του να γίνει ένας σύλλογος στον Άγιο Αθανάσιο, παραδείγματος χάρη, γιατί εντάξει, δεν είναι ούτε μια μεγάλη πόλη, θα μου πείτε είναι σήμερα ο Άγιος Αθανάσιος είναι προάστιο της Θεσσαλονίκης, έτσι δεν είναι, γιατί είναι πάρα πολύ λίγα χιλιόμετρα. Πώς σου μπήκε αυτή η έμμονη ιδέα, Γιώργο? Ο αθλητικός μας σύλλογος, ο Αθλητικός Σύλλογος Κόρπους, γεννήθηκε το 1996. Από τότε μέχρι τώρα έχουμε φέρει πάρα πολλά πρωταθλήματα στην κοινότητα του Αγίου Αθανασίου και μετά στο Δήμο Αγίου Αθανασίου. Μεγάλες επιτυχίες. Έχουν διακριθεί αθλητές σε πανελλήνια πρωταθλήματα, πανευρωπαϊκά, παγκόσμια. Έχουμε πάρα πολλές πρώτες θέσεις σε βαλκανικά πρωταθλήματα και οδεύουμε για ακόμη ψηλότερα. Ωραία, ήθελα να ρωτήσω λίγο την Κατερίνα. Κατερίνα, είναι δύσκολο τελικά μια γυναίκα, μια κοπέλα να ασχοληθεί με τις πολεμικές τέχνες? Γιατί εντάξει, δεν πήγες σε μια αερόμπικ, ξέρω εγώ, κάποια πράγματα τα οποία έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε τις κοπέλες. Είναι πολύ σπάνιο βλέπεις κοπέλα στην ηλικία σου να ασχοληθεί με πολεμικές τέχνες. Όσο δύσκολο είναι να μάθω μπαλέτο, άλλο τόσο δύσκολο είναι να παίξω kickboxing. Θα πρέπει επίσης να σας πω ότι στο σύλλογο μας τουλάχιστον οι μισές είναι γυναίκες. Αυτό είναι ευχάριστο. Και νομίζω ότι αυτό πρέπει να οφείλεται κατά ένα μέρος στον Γιώργο, έτσι. Γιατί νομίζω ότι. Κοίταξε τώρα, να σου πω, πας εσύ, μένεις ευχαριστημένη, λες τη φίλη σου. Έτσι δηλαδή, αυτό το έτσι πράγμα. ακριβώς γίνεται. Βλέπετε, ο κόσμος βλέπει τη δουλειά που γίνεται, όλα αυτά, τα πρωταθλήματα, το πόσο χρήσιμο είναι και για τη ζωή μας αργότερα. Και σίγουρα αυτό προσεγγίζει τον κόσμο στο γυμναστήριο. Εγώ ήθελα να πω ότι στα χρόνια που ζούμε τώρα είναι επιτακτική ανάγκη κάποιος να ασκηθεί στο άθλημα του kickboxing, γιατί είναι ένας συνδυασμός χεριών-ποδιών, είναι μια καθαρά ρεαλιστική αυτοάμυνα για τον δρόμο και μπορεί να διδαχθεί οποιοδήποτε, αγόρι ή κορίτσι, από την ηλικία των 9 ετών έως 60-70. Ήθελα να ρωτήσω λίγο τον κύριο Σαβέλη ποια είναι η σχέση του συγκεκριμένου συλλόγου με το Δήμο. Θέλω να δηλώσω ότι είναι πάρα πολύ καλή η σχέση. Στηρίζεται ο σύλλογος και κυρίως ο Γιώργος ο Κουρτίδης από το Δήμο. Το αν σήμερα βρίσκεται το γυμναστήριό του σε ένα ιδιωτικό χώρο και επιβαρύνεται ένα ενίκιο, εγώ σαν
αρχή... Υπάρχουν εγκαταστάσεις δηλαδή στο Δήμο που μπορεί να παραχωρηθεί για να εγκατασταθεί αυτός ο σύλλογος? Οι μέχρι σήμερα εγκαταστάσεις, το ξέρει ο φίλος μου ο Γιώργος, ότι δεν μπορούσαμε να το καλύψουμε λόγω των πολλών υποχρεώσεων του κλειστού που υπάρχει στον Άγιο Αθανάσιο. Οι πάρα πολλοί σύλλογοι έχουν και εκείνοι ένα περιορισμό ωρών που παίρνουν. Σήμερα όμως είμαστε στην ευχάριστη θέση να δηλώσουμε και να ενημερώσουμε και γενικότερα από το κανάλι σας, από εμάς σας ευχαριστούμε, ότι έχει τελειώσει ένα τέλειο πανέμορφο κλειστό γυμναστήριο στο Δημοτικό Διαμέρισμα Γέφυρας. Είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Θέλω μέσω της εκπομπής σας να ευχαριστήσω και τον Δήμαρχο για τις ενέργειές του που έχει κάνει για να τελειοποιηθεί. Ήταν ένα έργο του 2004, αλλά είχε σταματήσει και με τις ενέργειες του Δήμαρχου κατόρθωσε και το τελειοποίησε. Ήδη πηγαίνουμε προς εγγένεια να το εγγενιάσουμε για να μπορέσουμε να στεγάσουμε και αυτούς εδώ το περίφημο το σύλλογο και τους άλλους τους συλλόγους που έχουμε μέσα. Εγώ πιστεύω ότι τώρα θα δοθεί στην ευκαιρία και στο Γιώργο να έρθει μαζί μας, να έρθει κοντά μας, να συνεργαστεί, να τον απαλλάξουμε και από αυτό το φορτίο και συγχρόνως θα δοθεί δυνατότητα πολλών νέων παιδιών, όπως είναι στο βόλεϊ κορασίδων που έχει η Γέφυρα, στο μπάσκετ, στους γυμναστικούς συλλόγους που έχει, να μπορούν και άλλα παιδιά που αγαπάνε το άθλημα του kickbox, γιατί έχει πάρα πολλούς φίλους, ξέρετε, το kickbox. Και βλέπω και παιδιά πολλά το οποίο στρέφονται προς τα εκεί. Όπως είπε και ο φίλος μου ο Γιώργος, το άθλημα αυτό είναι επιτακτική ανάγκη σήμερα. Βλέπετε, οι ανάγκες της ζωής μας εντάσσουν να πάμε από εκεί. Φοβόμαστε να κυκλοφορούμε και στους δρόμους. Άρα θα ενισχυθεί και ο Σύλλογος Κόρπη από πάρα πολλά παιδιά και θα οργανωθεί καλύτερα. Λοιπόν, Χαράλαμπε, θέλω να μου πεις η όλη σου πορεία. Δεν ξέρω πόσα χρόνια ασχολείσαι με το άθλημα βασικά. Ασχολούμαι εδώ και 8 χρόνια περίπου με τον κύριο Γιώργο Κιουρτίδη. Αν θα κάνεις ένα απολογισμό, έχουν χαθεί 8 χρόνια από τη ζωή σου ή σου έχει δώσει ενέργεια, σου έχει δώσει μια άλλη όθηση για τη ζωή? Μπορώ να πω ότι ήταν μέσα στις σκέψεις μου πάντα οι πολεμικές τέχνες, διότι είμαι χρόνια αθλητής και κατάφερα με τον κύριο Κιουρτίδη και να είναι καλύτερη η ζωή βέβαια, από θέμα φυσικής κατάστασης και τα λοιπά, αλλά και να δώσω και κάποιες άλλες οντότητες στο ήδη υπάρχον αθλητικό πνεύμα. Γιώργο, ήθελα να ρωτήσω εσένα, πάρε λίγο το μικρόφωνο. Παρακαλώ. Είσαι νέο παιδί, Ναι. έτσι. Το να ασχοληθείς με το συγκεκριμένο άθλημα, νομίζω ότι ασχολείσαι αρκετές ώρες την ημέρα, αν όχι την ημέρα, μέρα παραμέρα, προπονήσεις, γυμναστική. Όταν βλέπεις τους φίλους σου, τους συμμαθητές σου, δεν ξέρω αν πηγαίνουν και σχολείο, να πηγαίνουν να πίνουν το καφέ τους στις καφετέρειες και εσύ να κάθεσαι να ασχολείσαι με αυτό το άθλημα, δεν ζηλεύεις λίγο εντός εισαγωγικών? Λες, γιατί να μην πάω κι εγώ να πιω το καφεδάκι μου, ξέρω εγώ? Καμία σχέση, εντάξει. Όλα χρειάζονται κάποια θυσία, έτσι δεν είναι? Ό,τι πρέπει να το κάνουμε, πρέπει να το κάνουμε με τη θέλησή μας και αφού το αγαπάμε, πρέπει να το ακολουθήσουμε. Τώρα, όσο για τον ελεύθερο χρόνο και τα καφεδάκια και τις παρέες και το μπλα μπλα που έχουμε συνέχεια, θα βρεθεί κάποια στιγμή που όλοι θα μαζευτούμε και θα κάνουμε και το χαβαλέ μας και απ' όλα. Όσον αφορά τώρα το άθλημά μου, το κάνω επειδή το αγαπάω, όχι τίποτα άλλο. Και δεν με ενδιαφέρει άμα οι φίλοι μου πάνε σε καφετέριες και τίποτα τέτοιο. Απλά το κάνω επειδή, να σας το πω έτσι, είμαι πολύ παθιασμένος με αυτό το άθλημα. Δώσε λίγο το μικρόφωνο στον Γιάννη. Γιάννη, και εσύ, πώς αντιδράσεις όταν βλέπεις φίλους, ξέρω εγώ, όταν έχεις αγώνες και την επομένη θες να αγωνιστείς και κάθεσαι κλεισμένος σε ένα ξενοδοχείο πολλές φορές ή στο σπίτι σου και βλέπεις ότι οι φίλοι σου είναι σε κλαμπς, διασκεδάζουν και εγώ γιατί να μην πάρω την κοπελιά μου, ξέρω εγώ, να βγω έξω, να πιω. Πολλές φορές ξέρετε ότι και οι κοπελιές σήμερα αντιδρούν γιατί θέλουν να βγουν έξω και αναγκάζουν να είναι μέσα. Ναι. Επειδή είσαι εσύ παραδείγματος χάρη μέσα, σίγουρα, δεν μπορεί να βγει. Και θέλω να μου πεις λίγο τις αντιδράσεις αυτές. Πώς τις λαμβάνεις? Κοιτάξτε, εγώ... Λίγο το μικρόφωνο πιο ψηλά μόνο. Ναι. Τις λαμβάνω πολύ ήρεμα γιατί, όπως είπε και ο Γιώργος, πρέπει να είσαι παθιασμένος με κάτι και να δώσεις προτεραιότητες. Το άθλημα για μένα είναι αυτή τη στιγμή η ζωή μου. Εμένα αυτό μου αρέσει και γι' αυτό με το δάσκαλο ξεκινάμε και πάμε σε αγώνες και τέτοια. Προτεραιότητες έχω δώσει. Απλά θα έρθει και η στιγμή. Θα μπορούσα κάλλιστα να πω κάτι, γιατί το kickboxing δεν είναι ολυμπιακό, έτσι. Θα μπορούσε να ασχοληθείς με ένα ολυμπιακό άθλημα και μπορούσε κάλλιστα να διακριθείς, να γίνει